Το άλλο σου Ρωμαίοι. Γι' αυτό και όλα τα κορίτσια της γειτονιάς παντρευτήκανε, κάνανε οικογένειες, κάνανε παιδιά και εσύ έμεινες η δεσποινής Χρυσάνθη με τη Λιβανιστήρα. Γιατί πάει η Λιβανίστησα. Του Σιουλαρίωνος, Ο Σιουλαρίωνος, μεγάλη του χάρη Χρυσάνθη, αλλά δεν είναι σπίτι, δεν είναι κάποια καρέ. Με έχεις προμώσει το λιμάνι και κατέβω να πάω να ξαπλώσω το περμάτι μου και πάω να καλαρώσω λιγάκι που φαίνεται πως γεμίζει η κάμαρα Σιροφίνη και Σεραφίνη. Συγχρονίσου, Χρυσάνθη, συγχρονίσου. Έτσι όπως πας, άντρα δεν λέγεις πατέρα, σε κοιτάξει. Μα τι λες, είχα μια σκασίλα. Μην το λες αυτό το πράγμα, μην το λες, γιατί. Προορισμός της γυναίκας είναι να παντρεύεται, να κάνει οικογένεια, να κάνει παιδιά, να μεγαλώνει τα παιδιά της. Αυξάνεσαι και πληθύνεσαι ως η άμμος της θαλάσσης. Το λέει το Ευαγγέλιο, Χρυσάνθη, το λέει το Ευαγγέλιο. Πώς σου ξεφύγει εσένα. Αυτά τα πράγματα είναι τυχερά, τι λέμε. Άστα τώρα, άστα κουβέντα τώρα γιατί παρουσιαστήκανε και τύχες και τις κρότησες όλες. Μάλιστα, Παπασπύρου. Μωράτα από εκεί με αυτόν τον καράβλα. Καράβλακος, αλλά αν τον έπαιρνες τότε θα είχε σήμερα 3-4 γιους της Ελληνικάδας σαν και τα πάνω. Θα την είχες αράξει σε καμία ραγούλα και να τα βουρτούρατα και να τα ξυλόγαλα και να την περνάγαμε όλη μια χαρά. Και καλά, τέλος πάντων, Παπασπύρου ήταν καράβλακος. Αμουάρος. Ποιος άλλος. Ο Τσούτης. Μωράσαμε από εκεί με αυτό το κοκκίνο τρίχι. Κοκκίνο τρίχι, ένας καράβλακος ο άλλος. Άρπα τώρα τη Λιβανιστήρα και φλόγω στη γειτονιά. Ό,τι θυμάσαι χαίρεσαι. Τι σου ήρθε τώρα, Χριστιανέ μου, να ξεσκαλίσεις όλες αυτές τις ιστορίες. Καλά δεν είμαστε κι έτσι. Καλά είμαστε. Αν δεν είμαστε καλά, Χρυσάνθη, δεν είμαστε καλά. Έτσι το λες το καλά εσύ. Στα χρόνια που φτάσαμε έπρεπε να έχει ο καθένας στο σπιτάκι του, την οικογένειά του, γιατί και σήμερα ζώνεις και εδώ που τα λέμε, και εγώ μαραζώνω, Χρυσάνθη. Μαραζώνω, Χρυσάνθη. Αν σου είμαι βάρος, τι λέμε. Βάρο. Είσαι τι μου λέει. Δεν τρέπεις. Βάρος εσύ. Έλα, ξέρεις πράγμα. Κάτσε να βρες. Δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι. Γι' αυτό το είπα εγώ.